Πάω τις παράλληλες για μάθημα, έρχεται μαθητής με χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Κύριε, έχω γράψει την καλύτερη περίληψη που έχω γράψει ποτέ μου. Την κοιτάω, γεμάτη λάθη. Μήπως δεν σου θυμίζει κάτι ιστορία? Είμαι ο Μιχάλης Μπικάκης, φιλόλογος. Ασχολούμαι με τα αρχαία, τα λατινικά και την έκθεση για πάνω από 20 χρόνια. Έχω δουλέψει και σε δημόσια αλλά και σε ιδιωτικά σχολεία. Είμαι ιδρυτής του Φιλολογικά GR, της μεγαλύτερης φιλολογικής κοινότητας που υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Παρέχουμε δωρεάν περιεχόμενο σε μαθητές και καθηγητές. Είναι και σήμερα της κοινότητάς μας και έλα να δώσουμε μια νέα δυναμική στα φιλολογικά μαθήματα. Η περίληψη είναι κάτι πολύ πιο σύνθετο από μια απλή πύκνωση του κειμένου. Όταν γράφουμε μια καλή περίληψη, πρέπει να προσέχουμε να δίνουμε όλες τα στοιχεία του κειμένου, να μην υπάρχουν παραλήψεις και να μην αναφέρουμε τις προσωπικές μας απόψεις. Όπως ξέρουμε από την εμπειρία μας, οι μαθητές δυσκολεύονται να γράψουν μια καλή περίληψη και χάνουν πολύτιμες μονάδες. Στο θέμα Α βλέπουμε εδώ τα μαθήματα τα οποία καλύπτουμε, συνοπτική απόδοση απόψεων συντάκτη όσον αφορά την περίληψη, τη συνοπτική απόδοση μέρους κειμένου. Ας δούμε λοιπόν τα πιο συνηθισμένα λάθη που συμβαίνουν στην περίληψη και πώς μπορούμε να τα αποφύγουμε. Ένα από τα πιο συνηθισμένα λάθη που κάνουν οι μαθητές είναι ότι παραλείπουν κάποιες βασικές πληροφορίες του κειμένου. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η περίληψη στο τέλος να είναι ελλειπής και να μην αποδίδει με ακρίβεια τις αρχικές απόψεις του συγγραφέα. Ένα άλλο λάθος που κάνουν συχνά οι μαθητές είναι ότι παίρνουν κομμάτια αυτούσια από το κείμενο και τα παραθέτουν στην περίληψή τους. Αυτό τους στοιχίζει πολύτιμες μονάδες. Η λύση είναι πολύ απλή. Παίρνουμε το κείμενο, το παραφράζουμε και το δίνουμε με δικά μας λόγια, χωρίς όμως να αλλοιώνουμε το βασικό νόημα του συγγραφέα. Η δομή και η συνοχή της περίληψης είναι εξίσου σημαντικές. Αν οι ιδέες μας παρουσιάζονται χωρίς ροή και χωρίς σύνδεση, το κείμενό μας θα είναι δυσνόητο. Για να πετύχεις σωστή συνοχή στο κείμενό σου, χρησιμοποιήστε τις κατάλληλες τεχνικές επίκνωσης και παρουσίαζε τις ιδέες σου ξεκάθαρα και με σαφήνεια. Η χρήση της κατάλληλης γλώσσας παίζει καθοριστικό ρόλο. Το ακατάλληλο εξλόγιο, το υπερβολικά σύνθετο, το υπερβολικά απλό μπορεί να σου στοιχήσει πολύτιμες μονάδες. Η λύση είναι απλή. Γράψε απλά, κατανοητά και απόφυγε τα γραμματικά και τα συντακτικά λάθη. Πολύτιμες μονάδες μπορείς να χάσεις επίσης όταν δεν παρουσιάζεις σωστά το θέμα του κειμένου, δεν μεταφέρεις τις απόψεις του συγγραφέα με σαφήνεια ή γράφεις αποσπασματικές ή ασύνδετες φράσεις. Για να πετύχεις λοιπόν μια επιτυχημένη περίληψη, στόχευσε τη σαφήνεια, τη συνοχή και τη σωστή ροή στο κείμενό σου. Όσο πιο οργανωμένο και κατανοητό είναι το κείμενό σου, τόσο πιο εύκολο θα είναι στην ανάγνωση. Και όσο πιο εύκολο είναι στην ανάγνωση, τόσο μεγαλύτερη βαθμολογία θα πάρεις. Αυτό δεν θέλεις?